ο συνδυασμός της index με τη match. Έχει πετάξει στα σκουπίδια τη VLOOKUP, γιατί είναι πολύ πιο δυνατή η index από τη VLOOKUP, και επίσης είναι καλύτερο και από την XLOOKUP. Που η XLOOKUP είναι μια καινούργια συνάρτηση. Σε όσους έχετε καινούργιο Excel, το πιο πιθανό την έχετε ήδη ακούσει και την έχετε δει. Γιατί έχει πρόβλημα, δεν είναι backward compatible η XLOOKUP. Είναι ωραία συνάρτηση, πολύ ωραία, αλλά δεν δουλεύει προς τα πίσω. Άρα, άμα κάποιος ανοίξει και έχει παλιά έκδοση του Excel, απλά δεν θα δουλέψει. Για κοιτάξτε εδώ, ένα απλό παραδειγματάκι. Έχω τον κωδικό και ανάλογα τον κωδικό μου λέει τι ξεκλειδώνει ο κωδικός. Άρα, θα μου πει ποιο κωδικό θέλεις να δοκιμάσω και μόλις μου πεις τον κωδικό, εγώ θα σου πω τι ξεκλειδώνει. Πάω step νούμερο 1. Μαγεία. Ειδικά για αυτούς που δεν έχετε ξαναδεί match, άρα δεν έχετε δει και την index με τη match, υποθέτω. Step νούμερο 1. Τι κάνω? Θέλω να βρω τη θέση του κωδικού αυτού στη λίστα με τους κωδικούς. Άρα θα γράψω match. Γιατί η match βρίσκει θέση, τίποτα άλλο. Δεν βρίσκει την τιμή, βρίσκει θέση. Για να πάμε να δούμε λοιπόν τι κάνει εδώ η match. Ματσαρέ μου τη θέση, θα του πω, του κωδικού 5678, που στη λίστα με τους κωδικούς. Τίποτα άλλο. Και τι θα κάνω? Exact match, εννοείται. Άρα θα βάλω 0, όπως περισσότερες φορές θα χρησιμοποιείτε το match με exact match. Άρα βρήκα τη θέση. Position. Και βασικά, αν θέλω να το γράψω και πιο row position στη συγκεκριμένη περίπτωση. Άρα ποια γραμμή είναι? Η δεύτερη γραμμή. Έρχομαι μετά, step νούμερο 2, αφού ξέρω το position. Step νούμερο 2, αφού ξέρω το position, τι θέλω να δω? Τι ξεκλειδώνει αυτός ο κωδικός? Ποιος θα μου το πει αυτό? Η index. Άρα θα έρθω λοιπόν και θα του πω ίσον index. Για να δούμε πώς δουλεύει index. Όταν πάω να γράψω το index μου βγάζει δύο επιλογές. Συνήθως χρησιμοποιούμε την πρώτη. Η index, σε αντίθεση με τη match, πρώτα πρέπει να πούμε πού θα ψάξουμε και μετά τι ψάχνουμε. Άρα θα ψάξω στις επιλογές τι ξεκλειδώνει. Και μετά τις λέω τι? Τη θέση του κωδικού που μόλις μου είπε η match. Άρα το βαρύ φορτίο το φόρτωσε η match και μου είπε, εγώ σου λέω ότι ο κωδικός αυτός είναι στη δεύτερη θέση. Η index τι κάνει απλά? Απλά μου το πασάρει, μου το σερβίρει και μου λέει, ωραία, ξεκλειδώνει τι? Το ημερολόγιο. Αλλάζω τον κωδικό. Για πάμε να αλλάξουμε τον κωδικό. Βάζουμε τον κωδικό 9012. Η match μου λέει ότι είναι ο τρίτος κωδικός στη λίστα με τους κωδικούς και η index πάει και μου λέει ότι αυτό είναι το toy box. Formula text toy box. Τρομερά το συνδυασμό συνάρτησης και όπως έχω σημειώσει είναι κάτι το οποίο το χρησιμοποιούν όλοι οι modelers όταν θέλουν για παράδειγμα να κάνουν σενάρια.